19ος διαγωνισμός ομορφιάς. Εσύ για πέμπτη χρονιά όμως παρουσιάζεις. Είμαι για πέμπτη χρονιά. Την πρώτη χρονιά με την Ανίτα την Αθαναήλ, 2 χρονιές με την Κατερίνα Τσιτικούδη, πέρσι με την Τζέννη Τσιβεριώτη και φέτος με την Εύη την Αδάμ. Κάθε χρονιά τα πελοποννησιακά καλεστία ανεβαίνουν και ένα σκαλοπάτι παραπάνω. Αλλάζει το επίπεδο, όχι επειδή είμαι εγώ. Αλλά το βλέπω βέβαια, το είδα και στους ημιτελικούς τις προηγούμενες μέρες. Είδα την αντιμετώπιση του κόσμου, την αντιμετώπιση των διοργανωτών. Όπου πηγαίνουμε, νομίζω ότι είναι τελείως διαφορετικά από κάθε άλλη χρονιά. Έχω να πω το εξής, ότι όσα χρόνια δεν ήμουν παρουσιαστής, τα τελευταία 4-5 χρόνια είχα πέσει μέσα στην πρώτη. Ήξερα δηλαδή ποια θα είναι η πρώτη και της το έλεγα την Παρασκευή το βράδυ μετά το πάρτι. Της λέω αύριο είσαι πρώτη. Και πραγματικά δικαιωνόμουν και όταν ξαναβρισκόμασταν με τα κορίτσια μου το λέγανε οι κύριες ότι έπεσα μέσα. Τώρα όμως από την πλευρά του παρουσιαστή, δεν σου κρύβω ότι πολλά κορίτσια δηλαδή δεν τα προσέχω καν ούτε και στους ημιτελικούς. Επειδή είναι τέτοια η ένταση εκείνη την ώρα, δεν μπορώ να καταλάβω τι περνάει μπροστά μου. Και είναι λίγο δύσκολο αυτό. Οπότε δεν μπορώ να ξέρω. Αυτή την εβδομάδα θα έχω την ευκαιρία με τα κορίτσια να τα γνωρίσω καλύτερα και ίσως το Σάββατο να ξέρω ποια θα είναι η πρώτη. Είχαμε ημιτελικό, 2 μεγάλους ημιτελικούς στο Βραχάτι εδώ στην Κορινθία, όπως κάθε χρόνο, στο Πάζλ, σε αυτόν τον πολύ όμορφο χώρο, περίπου 2.000 άτομα. Άλλα 2.000 άτομα περίπου στον ημιτελικό στην Καλαμάτα την προηγούμενη εβδομάδα. Και βέβαια έχουμε φινελίσει απόψε κοντά μας και από τα καλεστία της Δυτικής Ελλάδος κορίτσια που προέρχονται από την Πελοπόννησο, αλλά και από τον Οροπό στο Χαλκούτσι που κάναμε ημιτελικό εκεί. Έναν διαγωνισμό που ήταν κορίτσια από την Αθήνα με καταγωγή από την Πελοπόννησο. Να πω ότι περάσαν πάρα πολύ όμορφα, ήταν πάρα πολύ όμορφα όλα. Αυτό που θα ήθελα να πω ότι τα κορίτσια βρίσκονται στην Κορινθία. Βρισκόμαστε εδώ στο Λουτράκι, στην πανέμορφη Λουτρόπολη μας, αλλά θα κάνουν μια περιοδεία κάθε βράδυ σε όλη την Κορινθία. Ο Ηλέκτρα πάνω από 10 χρόνια είναι κοντά στα πελοποννησιακά καλεστία και ειδικά στον κύριο Τάκη Παπαπαναγιώτου. Και μια και αναφέρθηκα στον κύριο Παπαπαναγιώτου, θα ήθελα να τον ευχαριστήσω πραγματικά για την εμπιστοσύνη που μου δείχνει για μία ακόμα χρονιά, για 5η χρονιά και νομίζω ότι δεν υπάρχει άλλος παρουσιαστής να έχει τέτοια διάρκεια. Θα ήθελα να τον ευχαριστήσω για την εμπιστοσύνη που μου δείχνει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω βέβαια και τις προηγούμενες συμπαρουσιάστριες. Κάθε χρόνο η κάθε μία με βοήθησε αρκετά, θα έλεγα, και νομίζω ότι τις βοήθησα και εγώ. Και δεν σημαίνει δηλαδή ότι επειδή αλλάξαμε την Τζέννη Τσιβεριώτη δεν πήγε καλά πέρσι. Αλλά κάτι πρέπει να αλλάζει. Και συνήθως αυτό που αλλάζουν είναι οι γυναίκες. 2009. Σταρ Πελοπόννησος, Μις Πελοπόννησος 2009 για μια επιτυχημένη καριέρα στο λαμπερό κόσμο του μόντελινγκ.